Άνδρες της ΕΜΑΚ απεγκλωβίζουν ένα 9χρονο κοριτσάκι που καταπλακώθηκε από τα ερείπια ενός παλιού σπιτιού στο χωριό Φώστενα κοντά στην Πάτρα. Όλα καλά, όλα καλά. Μπράβο. Το 9χρονο κοριτσάκι την ώρα του σεισμού βρισκόταν μέσα στο σπίτι του, που δεν άντεξε το χτύπημα του εγκέλαδου. Ακολούθησε πανδαιμόνιο. Οι γονείς του παιδιού και οι γείτονες προσπάθησαν να το απεγκλωβίσουν, όμως ήταν αδύνατο. Μοναδική ελπίδα οι άνδρες της ΕΜΑΚ, που έφτασαν μετά από ώρα. Πού είναι τυπημένο? Εντάξει, λίγο στο πόδι τώρα, εντάξει, θα περάσει, δεν είναι τίποτα, θα περάσει. Όλα καλά. Τελικά το κοριτσάκι απεγκλωβίστηκε σώο και μεταφέρθηκε στο Καραμανδάνιο νοσοκομείο, όπου και νοσηλεύεται. Ο ισχυρός σεισμός που σημειώθηκε στις 3:25 το απόγευμα με ένταση 6,5 ρίχτερ, επίκεντρο την περιοχή μεταξύ Ανδραβίδας και Λεχενών και εστιακό βάθος 10 χιλιόμετρα, προκάλεσε πανικό στους κατοίκους της Νότιας Ελλάδας, ενώ έγινε αισθητός σε όλη σχεδόν την Πελοπόννησο, τη Δυτική Ελλάδα, την Καρδίτσα αλλά και την Αττική. Στην Κάτω Αχαγιά ο εγκέλαδος προκάλεσε τον θάνατο 2 ανθρώπων. Εδώ κοίταξα να κρούσα, από εκεί βοήθησα από εδώ, τώρα έχω ταραχτεί λίγο επί ασπιρίνη, τώρα να ανεμίσω λίγο. Πρώτο θύμα του σεισμού ένας 55χρονος που πέθανε μέσα στο σπίτι του όταν χτυπήθηκε στο κεφάλι από βαρύ αντικείμενο. Πήγε να βοηθήσει την ηλικιωμένη μητέρα του και έπεσε η εξωτερική πέργολα και τον χτύπησε θανατηφόρα. Μία άλλη γυναίκα έπαθε καρδιακή ανακοπή στο σπίτι της. Καινούργια σπίτια αγρορογμές, δεν υπάρχει τίποτα όρθιο. Δεν έχουμε νεκρό. Καταστροφή. Δεν έχουμε νεκρό. Δεκάδες άνθρωποι τραυματίστηκαν και μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο. Πολλοί δεν αντέχουν από την ένταση και λιποθυμούν. Έλα, τους πάραμε, έλα. Βάλε την κοπέλα εκεί. Δεν έχει τίποτα. Μάθε σωρό. Σπάγανε τα τζάμια ένα πίσω από το άλλο. Χαμώσει. Βγήκαμε όλοι έξω, φωνάζανε. Πήραν τηλέφωνο στα παιδιά τους. Ήρθαν άλλοι τραυματισμένοι, με κομμένα τα πόδια, πέσαν τζαμαρίες επάνω τους. Φοβάται το σεισμό που έκανε πάλι τώρα. Δεν μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή πόσο σπέραμε. Τι είναι καταγραμμένη αυτό. Αυτό προσπαθούμε να δούμε τι. Έχει δεκάδες τραυματίες, αλλά είναι σε πλήρη έλεγχο η κατάσταση. Σύμφωνα με το Εθνικό Κέντρο Επιχειρήσεων Υγείας, μέχρι τις 6 και 4 το απόγευμα, 88 τραυματίες διακομίστηκαν στα νοσοκομεία Αιγείου, Αμαλιάδας, Πύργου, Αγίου Ανδρέα Πατρών. 5 από αυτούς κρίθηκε ότι είναι απαραίτητο να εισαχθούν και να υποβληθούν σε επέμβαση. Αναμένουμε ισχυρή μετασεισμική δραστηριότητα να ακολουθήσει τις επόμενες ώρες και τις επόμενες μέρες. Θα πρέπει ο πληθυσμός να παραμείνει ψύχρεμος, να μην δίνει πίστη σε φημολογίες, να ακούει τα επίσημα επιστημονικά Ινστιτούτα και τις ανακοινώσεις τους και τις ανακοινώσεις του Οργανισμού Αντισεισμικού Σχεδιασμού και Προστασίας.